ήταν περιπέτεια. Εντάξει. Οπότε, άμα έχεις μεγάλο βιβλίο, δεν μπορείς το μέλες. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Αύριο, ρε. Happy birthday to you. Δεν πειράζει να το κάνουμε από τώρα. Γιατί... Δεν είναι από τώρα. Να κλείσει τα 21 Ναι, λέμε γάμο του 22 ρε. Μόνο πανίκας γελάς. Τι εννοούσε. Δεν θέλω να το πέσκαζε. Συνέχισε να το καπνίσεις λίγο. Δεν σκάει άλλο. Μπουρλότο. Είναι δυναμητάκι. Έσκασε κάστρα. Δεν σκάει πάλι. Μία φορά σκάει. Ο πανίκας τελειώσει. Ένα δυναμητάκι. Δεν ξανακάτε το λίγο. Καλά. Ναι, Στέλλα. Πανίκα τέλειωσε. Άλλο κουμπάρα. Γιατί δεν είπατε να κοιτάξετε κι εμείς, μωρέ. Ναι, αυτό σκέφτηκα τώρα. Τι βάζεις άλλα μαλάκα. Έλα στην πεθέρα. Κουμπάρα μου.